Ποια είσαι? Εσείς ποιος είστε? Μαγιάννη, με ξέρετε? Όχι, εσείς με ξέρετε? Κάπου σας ξέρω, αλλά δεν θυμάμαι πού τώρα. Για πες μου, θέλεις τίποτα να σου πω? Ναι, θέλω να μου πείτε. Αγάπαμε να σ' αγαπώ. Θέλουμε να σε θέλω. Αν δεν με θέλει μια φράση κάποια φεύγω, γιάλα, γιάλα. Ρωτήσαμε βέβαια στη Λαϊκή και τώρα πήγαμε για το καρέτσα. Δηλαδή αυτή τη σχέση της συγκρατημένης ειρωνής. Αυτό ξέρεις που ξεκίνησε και δεν κάνεις τίποτα. Και μας απάντησε ο άνθρωπος, είπε. Έχετε ακούσει για τη μέθοδο καρέτζα στα ζευγάρια? Δεν το καταλαβαίνω. Γυναίκα έχετε? Όχι, με ελεύθερος. Ωραία, ακούστε. Υπάρχει τώρα μια νέα μέθοδος που λέγεται καρέτζα και αντί να κάνει σεξ, μόνο χαϊδολογέσαι. Πώς το βλέπετε? Πότε ρίχνω μια μαραγιά μου περάσει η ώρα, άμα την πάρει ένα... Το κορυφαίο βίντεο της χρονιάς που πέρασε, ξέρετε ποιο ήταν αυτό? Το βίντεο της χρονιάς. Καμία άλλη φωτογραφία. Να, βάλω σου, χαρομοιασμένο. Ας το πω. Στο Στο πορτοφόλι την κουβαλά. πιστεύω. Αχ, Χρήστο! Τι βρήκες αυτή τη φωτογραφία? Αν είναι και εκείνο δικό με, κάτω θα του κάνω DNA το. Κάνε! Θα του κάνω DNA. Δεν έχει σημασία, μπορεί να μείνει πηλίδα από εδώ. Αλλά κάτι με τρώει μέσα ότι Έτσι το λέει. ή από γείτονα είναι ή από κουμπάρο, δεν ξέρω. Αν δεν κάνουν DNA δεν μπορεί να έχει σημασία. Κουμπάρο ποιο είναι? Είχαμε. Σοβαρό. Σοβαρό. Ήταν καλός. Πάρα πολύ. Ψηλός, όμορφος. Όλα τα καλά. Δεν υπάρχει αυτό στον κόσμο. Και αξέχαστοι μείναν οι πυραιώτες. Οι πυραιώτες. Δημήτρης από Παλιά Παρασκευή. Γεια σου, Δημήτρη. Παναθηναϊκός. Σήμερα πρώτη μέρα δεν θέλω κανένα έτοιμο, συγγνώμη. Να σαν μιλάμε τέτοιο. Πρώτη μέρα μου. Στο σπίτι πρώτη αγγένεια, δεν βάζω εγώ στο σπίτι μου δυο φορείς. Αν στο δώσεις μου πέτα. Τι ωραία, θα με δώσει κάποιος. Θα έχουμε κι άλλη λέξη. Δώσε. Καλησπέρα. Καλησπέρα φίλε μου. Ναι, ο φίλε μου, πάμε να σου μιλάς. Το Παναθηναϊκός τον λέτε, δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Δεν υπάρχει. Δώσε. Για να τελειώνουμε. Εμείς λέμε ότι από τη στιγμή που μιλάς στο σπίτι του Ολυμπιακού, Ολυμπιακός, το αποκαλείται Ολυμπιακός και δεν λέμε Ολυμπιακάρα, δεν εννοείται. Δεν υπάρχει, σου λέω, δώσε. Όταν όμως οι φανέλες αυτές πλήθηκαν, το 1908 γίνανε ροζ. Άντε ρε φίλε. Αυτή είναι η αλήθεια ιστορία. Τρελαθώ για το. Δώσε. Η υγεία πάνω απ' όλα είναι η υγεία, αλλά το βασικό για την υγεία είναι το Τι βασικό. είναι αυτό που ζητάει τέλος πάντων ο Γιώργος Αξάς για το 2015? Πέρα από την υγεία που πρέπει να είναι πρώτο πυλόν, πάντα Η υγεία. υγεία πρέπει να είναι πρώτο πυλόν. Δεν ξέρω αν το ξέρεις. Δηλαδή είναι η πύλη, πρώην η υγεία, μπαίνεις και μετά είναι ο θάνατος. Που λέει την πέρασες την πόρτα. Άκου να είναι η υγεία πρώτον πυλών. Παναγία μου, βοήθησέ μας. Και θα υποδεχτούμε τον καινούριο χρόνο και πρέπει να ευχηθούμε χρόνια πολλά σε όλους. Υγεία, ευτυχία, αγάπη. Γιατί σαν την υγεία και την ευτυχία, αλλά φυσικά και την αγάπη, τους καιρούς αυτούς τους δύσκολους που περνάμε και βιώνει η κατάσταση της Ελλάδος. Και βιώνει η κατάσταση της Ελλάδας. Με συντακτικό, αλλά Παπανδρέου. Αλλού η θάλασσα, αλλού το πλοίο. Αλλού το ρήμα, αλλού το υποκείμενο, αλλού η μετοχή. Δηλαδή δεν βγάζει. Έχει βγάλει αρκετά λεφτά, έχω να σας πω. Μάλιστα, επικερδές επιχείρηση. Επικερδές επιχείρηση. Μην το λες, το λέει και άλλοι μορφωμένοι αυτό, δεν είναι. Εξ αρχής, όταν ξεκινάγαμε το Φλεβάρι, είπαμε ότι πάμε χωρίς κομματικό παρελθόν να φτιάξουμε κάτι καινούριο που θα συνεργαστεί με τις υγιές, προοδευτικές, μεταρρυθμιστικές δυνάμεις του τόπου. Αυτό κάναμε. Με τις υγείες σου. Δεν ξέρω αν έχω δίκαιο ή άδικο, ή αν έχω άδικο, δεν ξέρω αν έχω άδικο, αλλά όταν νιώθω ότι έχω άδικο, νιώθω ότι έχω δίκιο που έχω άδικο. Οπότε δικαίως νιώθω ότι δεν έχω άδικο, είναι υψηλά νοήματα, δηλαδή δεν τα πιάνεις, αλλά πούμε τη μαύρη ηλικία. Υπάρχει και συντακτικό βλακείας, υπάρχει βλακεία με συντακτικό. Και αυτό οφείλω το παραδόξω. Σάλπισμα
ανασυγκεντρώσεως, σάλπισμα νίκης, σάλπισμα αγώνος. Δεν θα τους αφήσουν να καταστρέψουν την πατρίδα μας, ερχόμενοι αυτοί οι παλαβοί στην εξουσία. Ποτέ θα τους κερδίσουμε στις εκλογές με το λαό μαζί μας. Παιδί μου, έτσι μου μιλάει, τρελάει τον αδερφό του, δεν ξέρει τι λέει εσάς. Το θέμα εντάξει είναι ωραίο τάμπλετ, είναι 3G, είναι Wi-Fi, είναι τραπή, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Είναι πολύ νόστιμο το τάμπλετ. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι 3G, είναι πολύ νόστιμο. Τάχασε. Αλλά θα επανέλθουμε στη βλακεία που δεν έχει συντακτικό. Ή που έχει συντακτικό που δεν βγάζει νόημα. Δηλαδή. Έχω πάντα δίκιο και όταν έχω άδικο πάντα δικαίω το έχω. Έχω πάντα δίκιο και όταν έχω άδικο πάντα δικαίω το έχω. Πάρ' το δικό σου που λένε. Ώστε στα κέντρα δικό σου τώρα. Τι δεν καταλαβαίνεις, σου μιλάω πολύπλοκα, δεν καταλαβαίνεις. Σου μιλάω κανονικά, με πάω στο σουρού και με δεν θα πάνε μέσα στο σουρού να πάνε τον τράγκα. Γιατί το μνημόνιο είναι γαμί. Σε παρακαλώ. Να μιλήσεις και του ΣΥΡΙΖΑ που είναι πολιτισμένος. Ο κύριος Σαμαράς στο ρόλο του γαμίση, ποιο ρόλο έπαιζε? Σε παρακαλώ. Ένας πολιτισμένος, άλλο. Να σας πω λοιπόν την παροιμία του λαού ότι θα γυρίσει ο τροχός και θα γαμίσει και ο λαός. Σε παρακαλώ. Did you eat it? Να σταματήσουν αυτές οι ηλίθιες συζητήσεις. Να προβοκαθούν πρωί, βράδυ, όλο τον κόσμο. Να μιλούν αυξάνονται τα ελάχιστα έσημα για τη θεμελίωση συνταξιωτικού δικαιώματος από 4.500 σε 6.000. Αν πάει ο θεμελιωτικός χρόνος των Ελληνίδων και των νέων παλικαριών από 4.500 σε 6.000, δηλαδή από 15 στα 20 χρόνια, η μισή που υπογράψανε. Αυτό